Έφηβοι ψαράδες που οργώνουν τη θάλασσα. Πιστεύω μόλις σχημάτισα την πιο περίεργη αλληλουχία από εμότσι. Αν δεν σου έχω τραβήξει την προσοχή, πήγαινε παρακάτω. Με τους υπόλοιπους όμως γενναίους χασομέριδες θα πάμε στο Βέλγιο. Και τι γνωρίζουμε για το Βέλγιο? Βάφλες, τις φρίτες, τις μπύρες, την κιλξιανή ανυπαρξία και το βεβαρημένο ιστορικό παρελθόν που μάλλον δεν θέλουμε να ασχοληθούμε γιατί μόνο θετική ενέργεια. Οι πιο μερακλείδες έχουν επισκεφτεί τον Τινά και την Αμβέρσα, αλλά ο απλός λαουτζίκος το πιο πιθανό το τρίπτυχο Βρυξέλλες, Γάνδη και Μπρίζ. Στην παραλία τώρα της Οσντανκάρκε, της ανατολικής Δουμκέρκης ελληνιστή, έχουμε το έθιμο με τους μουσταρδοκίτρινο-καναρινοφορεμένους αλογατάριδες να ορμάνε στη θάλασσα και να συλλέγουν γαρίδες. Ένα τόσο σουρεαλιστικό σκηνικό, λες και βγήκε από πίνακα του Μαγκρίτ. Τον ήξερα και από πριν το Μαγκρίτ? Όχι. Είναι μια πρακτική που εξασκείται πλέον μόνο σε αυτό το μέρος από 17 μετρημένους στα δάχτυλα ψαράδες και είναι αναγνωρισμένο από την UNESCO. Γκουγκλάρετε Βέλγιο γεωγραφική και θα βρείτε και άλλα ενδιαφέροντα πράγματα για το Βέλγιο.